The verb I clean. Καθαρίζω. Καθαρίζω. I clean. Καθαρίζω. Καθαρίζω. You clean, singular. Καθαρίζεις. Καθαρίζεις. He, she, or it cleans. Καθαρίζει. Καθαρίζει. We clean. Καθαρίζουμε. Καθαρίζουμε. You clean, plural form. Καθαρίζετε. Καθαρίζετε. They clean. Καθαρίζουν. Καθαρίζουν. Καθαρίζω with personal pronouns. I clean. Εγώ καθαρίζω. Εγώ καθαρίζω. You clean, singular. Εσύ καθαρίζεις. Εσύ καθαρίζεις. He, she, or it cleans. Αυτός καθαρίζει. Αυτός καθαρίζει. Αυτή καθαρίζει. Αυτή καθαρίζει. Αυτό καθαρίζει. Αυτό καθαρίζει. We clean. Εμείς καθαρίζουμε. Εμείς καθαρίζουμε. You clean, plural form. Εσείς καθαρίζετε. Εσείς καθαρίζετε. They clean. Αυτοί καθαρίζουν. Αυτοί καθαρίζουν. Αυτές καθαρίζουν. Αυτές καθαρίζουν. Αυτά καθαρίζουν. Αυτά καθαρίζουν. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.